φοβερής, έτσι. Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ? Ο Παπαδόπουλος, γιατί τρέχει τίποτα? Σε μας να κάνεις πλάκα. Πάσε και τα λόγια σου, έτσι. Άντε σπάσε, ρε μαλάκα. Έτσι εγώ δεν σηκώνω πολλά, για να ακούτε λέω εγώ στην παλαιοκοινωνία. Είσαι ζημιά, δεν παίρνεις μια. Όσο ένα μπουκέτο σου φύγουν τα φρύδια δεξιά και αριστερά, τα μαζεύεις? Αλλού να πας για τράκα. Άντε σπάσε, ρε μαλάκα. Ίσα μωρή ντακότα από ίσα ψαρούκλα. Ίσα μωρή Σπάσε. Α, δεν μπορώ τώρα, εγώ έχω δουλειά. Σπάσε. Μη με αγχώνετε. Έχω την πληροφορία που θέλετε. Είναι πολύ επικίνδυνο άτομο. Ξέρω πως είναι πολύ τσαμπουκάς. Αντέπορος και σικολό. Σιγά. Τι μας πουλάς και μας κολλάς? Τι λαχαναγόρι της δικητάγκας, από πού το φέρανε? Εδώ ψάχνεις για βλάκα. Εγώ προσωπικά όχι. Άντε σπάσε, ρε μαλάκα. Πώς εκφράζεσαι έτσι? Έτσι μιλάνε οι αλήτες. Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ? Σαριγκάρι χωρίς κέλυφος. Σε μας να κάνεις πλάκα. Ελπίζω να μην το μετανιώσετε. Άντε σπάσε, ρε μαλάκα. Καλά, θα σου δείξω εγώ παγιαλού τάμπουρα. Θα σε στείλω από εκεί που ήρθες. Σπάσε. Ναι ρε, είμαι αλήτης, γιατί τρέχει τίποτα, σου χώσω ένα μπουκέτο, σου φύγουν τα φρύδια δεξιά και αριστερά, τα μαζεύεις? Άντε σπάσε, ρε μαλάκα. Θες να κάνουμε παρέα? Σπάσε. Σπάσε. Δεν μας σχέσεις ρε ταλάρα.